Μας παραχώρησε χθες ο κ. Χρυσοχοΐδης για τον εξωστρεφή, για την κατάληψη του εξωστρεφή, αλλά και για την δημοτική αστυνομία και για διάφορα ζητήματα που συμβαίνουν στην πόλη μας, στην πρωτεύουσα της χώρας. Άρτια αφιχθείς από Βοστόνη ο Δήμαρχος. Έχω κάποιες μέρες. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Τι κάνετε? Ευχαριστούμε πολύ. Δεν είναι μέρα αυτή, τώρα καταλαβαίνετε, κύριε Δούκα. Είναι μια πολύ χαρούμενη αγώνα σήμερα. Έχουμε και εμείς αγώνα σήμερα. Δύσκολο να το καταφέρουμε. Έχω ένα λόγο να. Δήμαρχος Αθήνας είναι, δηλαδή έλεος. Έχω ένα λόγο να διαφωνώ με τον Δήμαρχο, ρε παιδί μου. Έχω ένα λόγο. Δύο ελληνικές ομάδες Final Four. Καλό. Κύριε Δήμαρχε, χρόνια. Είστε θεσμικός παράγοντας, το καταλαβαίνω. Αλλά εμείς που δεν είμαστε θεσμικοί παράγοντες, έχω και μία μου φτάνει. Εσείς το καταλαβαίνω, είστε θεσμικός παράγοντας. Αν η μία είναι πράσινη, είμαστε εντάξει. Α, τώρα τα λέτε καλά. Άρα η μία δεν είναι πια, οπότε. Δεν γίνεται. Τώρα και δύο, αναγκαστικά. Δύο. Λοιπόν, πέστε μας λίγο για τη Βοστόνη. Μόνο τελικό, θα έρθουμε. Μόνο τελικό μπορούμε. Αν πάει, μόνο τελικό. Δεν νομίζω να τα αντέξουμε έτσι, από σε επίπεδα υγείας εννοώ. Θα είναι λίγο δύσκολο. Είναι πολύ δυνατή. Πάμε να μας πείτε λίγο τι έγινε στη Βοστόνη. Βοστόνη, κάναμε μία ενδυνάμωση σχέσεων με το Δήμο της Βοστόνης, με τη Δήμαρχο, την Γου. Υπογράψαμε ένα γράμμα προθέσεων, θα υπάρξει και επίσημη, θα έρθει η ίδια για να υπάρξει και επίσημη αδερφοποίηση. Νομίζω... Είναι εικόνες που βλέπουμε, έτσι. Ναι. Νομίζω είναι... Οι εικόνες που βλέπουμε είναι ότι μαζί πήγαμε στην ημέρα που 25 Μαρτίου, εκεί γιορτάζεται λίγο αργότερα και έγινε η παρέλαση. Ήμουνα τελετάρχης και μαζί με την Δήμαρχο της Βοστόνης για πρώτη φορά κάναμε την παρέλαση και τιμήσαμε τον ελληνισμό εκεί. 150.000 στην ευρύτερη περιοχή, 90.000 στην Βοστόνη. Είχε πάρα πολύ κόσμο. Είχε καλό καιρό. Πολύ μεγάλο ελληνικό πυρήνα. Δίνουν πολύ μεγάλη μάχη. Έτυχε να πάω και σε ελληνικά σχολεία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κρατάνε την ελληνική γλώσσα, τον ελληνισμό. Και η Βοστόνη νομίζω επίσης ότι έχει και πολλά κοινά χαρακτηριστικά. Πολύ μεγάλη ιστορία. Τη γνώρισα την Δήμαρχο στο Βατικανό. Σε μια συνάντηση είχα την τύχη να γνωρίσω τον Πάπα, ο οποίος είχε πολύ μεγάλες οικολογικές ανησυχίες. Μίλαγε για οικολογική αμαρτία, για προσπάθεια να γίνουν πόλεις πράσινες. Και εκεί γνώρισα και την Δήμαρχο. Και αναπτύξαμε μια πολύ καλή σχέση. Έτσι έγινε και η συμφιλίωση με τη Βοστόνη. Έχουμε απευθείας πτήση. Το λέω για τον τουρισμό. Σημαντικό αυτό. Και πολύ ωραίες δράσεις και προτάσεις. Μία που κρατάω είναι ότι έχουν ένα γραφείο για την αντιμετώπιση των θεμάτων κοινωνικής στέγης. Και θα το φτιάξουμε και εμείς, μεταφορά τεχνογνωσίας. Έτσι κι αλλιώς προχωράμε τα θέματα με επιδότηση ενοικίου και ανακατασκευής. Αλλά θα φτιάξουμε και μία ολόκληρη πολυκατοικία με 8 διαμερίσματα, που θα δώσουμε το επόμενο διάστημα σε ανθρώπους που έχουν περισσότερη ανάγκη και θα έχουμε και ένα γραφείο στην λογική που το έχει και η Δήμαρχος της Βοστόνης. Ναι, για τη στέγη, κοινωνική στέγη. Για να βοηθάνε τους ανθρώπους να βρίσκουν στέγη. Αυτή η πολυκατοικία τώρα τη φτιάξετε? Την ανακατασκευάζουμε τώρα. Νομίζω περίπου σε ένα χρόνο από τώρα θα είναι άμεσα διαθέσιμη για να μπει ο κόσμος. Και άλλα δημοτικά κτίρια δεν υπάρχουν? Ψάχνουμε και άλλα. Αυτό είναι το πρώτο που βρήκαμε. Ψάχνουμε και άλλα. Νομίζω μια προσπάθεια που γίνεται είναι με το γυροκομείο, το οποίο έχει μεγάλη ακίνητη περιουσία. Θυμίζω ότι είχε μια πολύ μεγάλη δυσκολία και είναι σε μια φάση εξυγίανσης. Τεράστια. Αλλά τώρα έχουμε φτάσει σε ένα πολύ καλό σημείο και άρα θα αξιοποιήσουμε και ακίνητη περιουσία του γυροκομείου για να δώσουμε μια κοινωνική κατοικία. Μια και λέμε για ακίνητη περιουσία, αυτό που λέγε εχθές, μας έλεγε ο κ. Χρυσοχοΐδης εχθές για τον εξωστρεφή. Αυτό είναι στο Δήμο. Είναι το Δήμο αυτό. Είναι δημοτικό. Είναι ένας χώρος που θέλουμε να τον αξιοποιήσουμε. Τα Εξάρχεια είναι να πούμε εκεί. Στο Λόφο Στρέφη. Είναι ένας πολύ μικρός χώρος που θέλουμε να τον χρησιμοποιήσουμε για να αναψυκτήριο για να μπορούν να πίνουν τον καφέ τους οι άνθρωποι σε χαμηλή τιμή. Στο Λόφο του Στρέφη θέλουμε να είναι ένας ανοιχτός λόφος και να υπάρξει κοινωνική ειρήνη. Τα πηγαίναμε πολύ καλά περίπου ένα χρόνο πλάς. Δυστυχώς με τα καταδικαστέα απαράδεκτα γεγονότα με τις Μολότοφ πήγαμε πολλά βήματα πίσω. Με τα επεισόδια που είχαμε πριν από ένα μήνα. Με τα επεισόδια ακριβώς. Ενώ μέχρι τότε πήγαιναν όλα πολύ καλά. Θυμίζω ότι ο Λόφος του Στρέφη για πάρα πολλά χρόνια ήταν πεδίο μαχών. Εδώ και περίπου ένα χρόνο και 2-3 μήνες ήμασταν σε απόλυτη ηρεμία. Κάναμε μια σειρά από δράσεις, βελτιώσεις. Μάλιστα είχαμε προγραμματίσει και τον φωτισμό εκεί, γιατί δεν έχει ακόμα σκοτάδι. Είχαμε φτιάξει δηλαδή το γήπεδο μπάσκετ και την παιδική χαρά. Και για τον εξωστρεφή, μια σειρά από διαδικασίες νομιμοποίησης για να μπορέσουμε να το βγάλουμε στον αέρα, να έρθουν κάποιοι άνθρωποι από εκεί, να τον αναλάβουν σε ένα πολύ χαμηλό κόστος, να παίρνει ο κόσμος τον καφέ, το νερό του και έτσι να είναι για όλους τους κατοίκους. Θα το ξαναπάμε εκεί. Θέλουμε κοινωνική ειρήνη, θέλουμε να είναι για όλο τον κόσμο. Ξέρετε, ο κ. Χρυσοχοΐδης είπε εδώ πέρα, καθόταν χθες εδώ στη θέση σας και λέει: δεν μπορεί να έχω αστυνομία να φυλάει ένα κτίριο. Βέβαια, έτσι είναι. Και έχει δίκιο. Και για αυτό το λόγο και θα γίνονται συναντήσεις και συζητήσεις και νομίζω ότι θα ξαναέρθουμε στο προηγούμενο στάδιο
που είναι σε απόλυτη ηρεμία, να δώσουμε και το χώρο αυτό σε κάποιους ανθρώπους εκεί για να τον αξιοποιήσουν, για να μπορεί να είναι ανοιχτός, να δίνουμε καφέδες, νερά και πορτοκαλάδες στους ανθρώπους και να προχωρήσουμε. Είχε ηρεμία όμως. Η περιοχή είχε ηρεμία όλο αυτό το διάστημα. Είχε, τα εξάρχεια ηρεμία. Είχε, δυστυχώς έτυχαν τα προηγούμενα γεγονότα. Βεβαίως, ξαναλέω, καταδικαστέα απολύτως. Ναι. Και πρέπει να επανέλθουμε στην ηρεμία που είχαμε πετύχει, θα το καταφέρουμε. Και έχει αλλάξει τελείως και όλη η περιοχή. Όλη η περιοχή. Και λόγω τουρισμού. Γιατί έχει πάρα πολύ τουρισμό η περιοχή πια. Όλη η Αθήνα. Προσέξτε, πριν 10 χρόνια η Αθήνα είχε 2,5 εκατομμύρια. Και τώρα? Τώρα έχει 10 εκατομμύρια. Είμαστε ο πρώτος. Η Αθήνα μόνο. Είμαστε ο πρώτος προορισμός σε όλη την Ελλάδα. Έχουμε απευθείας πτήσεις από τη Βοστόνη, από τη Σαγκάη, και αυτό είναι ένα πρόβλημα για τον κόσμο, να το πω. Διότι είναι πολύ μεγάλη πια η αύξηση της πίεσης και των ενοικίων, συνολικά της κατοικίας, και αυτό είναι που πρέπει και εμείς να προσέξουμε. Γι' αυτό και, όπως ξέρετε, παγώσαμε τη βραχυχρόνια σε 3 μεγάλες περιοχές, συνεργασία με την κυβέρνηση. Έχουμε ένα παρατηρητήριο που βλέπει και άλλες περιοχές αν χρειαστεί, και είμαστε στη συνεχή επικοινωνία με καταστηματάρχες, με τα ξενοδοχεία, γιατί πρέπει και οι πολίτες, όχι μόνο οι επισκέπτες, να αισθάνονται ότι η πόλη είναι και δικιά τους και μπορεί να σάνει. Ήταν κορεσμένη η πόλη. Και ειδικά κορεσμένη. Ειδικά, ας πούμε, το κουκάκι, ας πούμε. Ξέρετε πολύ καλά. Υπερκορεσμός. Και έπρεπε να παραδοθεί. Έπρεπε να γυρίσει πάλι σε κανονική μίσθωση. Κάναμε μια μελέτη φέρουσας ικανότητας και δείχνει ότι δεν είμαστε ακόμα Βαρκελόνη. Ναι. Αλλά πρέπει να δράσουμε σαν να είμαστε. Στη Βαρκελόνη, επειδή με τον Δήμαρχο έχουμε αναπτύξει μια σχέση και κάνουμε πρωτοβουλίες στην Ευρώπη, έχει απαγορεύσει απολύτως. Ναι. Είναι τουριστική πια το κέντρο της Βαρκελόνης. Ναι. Είναι πολύ σκληρή πια η κατάσταση εκεί. Και έχει έρθει, όπως και η Δήμαρχος Βοστόνης, σε μια μετοπική με την βραχυχρόνια μίσθωση και τα ξενοδοχεία. Το έχει απαγορεύσει τελείως το κέντρο. Για να μπορέσουν οι κάτοικοι, ακριβώς, για να μπορέσουν οι κάτοικοι εκεί να επανέλθουν. Και αυτό θέλουμε και εμείς να κάνουμε, να διασφαλίσουμε ότι δεν θα γίνουμε Βαρκελόνη και Βοστόνη, αλλά αντίθετα θα διαχειριστούμε βιώσιμο τρόπο τις ροές που θέλουμε, γιατί έχουν οικονομικά αποτέλεσμα. Να σας ρωτήσω κάτι. Αυτό για να γυρίσω λίγο στα εξάρχεια και θα προχωρήσουμε. Αυτό το μετρό δεν θα βοηθήσει. Επειδή έχει γίνει μια πολύ μεγάλη κουβέντα για το μετρό, για εσάς και τα λοιπά και το ένα και το άλλο. Και έγινε και προεκλογικά για εσάς. Και προεκλογικά έχει γίνει πολύ μεγάλος ντόρος. Στο Δήμο. Τέλος πάντων, γενικά. Ναι. Θέλω να μου το αποκρισταλώσετε λίγο αυτό. Το μετρό είναι ένα φιλολαϊκό, φιλοπεριβαλλοντικό μέσο, το οποίο το θέλουμε πάρα πολύ. Όλες οι μεγαλοπόλεις το χρειάζονται. Και είναι η περίφημη γραμμή 4, η οποία θα θέλαμε να είναι έτοιμη αύριο. Μπορεί να είναι έτοιμη αύριο. Ποιο είναι λοιπόν το πρόβλημα? Το πρόβλημα δεν θα είναι έτοιμη αύριο. Έχει 3 χρόνια ακόμα, νομίζω. Μακάρι να είναι 3. Ναι. Εγώ λέω μακάρι να είναι 3. Φοβάμαι ότι μπορεί να είναι πολύ περισσότερα. Άρα, σαν δήμαρχος, τι πρόβλημα αντιμετωπίζω? Λαμαρίνες σε δημόσιο χώρο, σε πλατείες. Περιορισμός του δημόσιου χώρου, δυσκολία η οποία μπορεί να κρατήσει και 5 χρόνια. Αυτό δημιουργεί μια πολύ μεγάλη πίεση στον κόσμο. Τι ζητάμε λοιπόν? Μια λύση είναι η εξής. Πήγα, ας πούμε, στην Ρώμη. Πήγα όμως και στην Κωνσταντινούπολη. Οι γραμμές του μετρό, οι πλατείες δίνονται πολύ νωρίτερα. Δεν περιμένουν να περάσει από κάτω ο Μετροπόντικας. Αλλά σκάβουν, κάνουν ανάπλαση και μετά το αφήνουν να περάσει. Και μετά το αφήνουν να περάσει. Οι λόγοι, ας πούμε, είστε και μηχανικός και είστε. Είναι περισσότερο το κόστος. Είναι μεγαλύτερο το κόστος. Εγώ ρώτησα, κύριε, για λόγους ασφαλείας. Εγώ θέλω να επιταχυθούν. Σαν δήμαρχος θέλω να έχω γρήγορα τις γραμμές. Κάπως πρέπει να γίνουν τα έργα όμως, έτσι. Και να γίνουν τα έργα. Οι λαμαρίνες λογικές είναι, γίνονται έργα εκεί πέρα. Προφανώς. Μια προσέγγιση θα μπορούσε να είναι ακριβώς να φτιάχνονται οι απαραίτητες εγκαταστάσεις και μετά να παραδίδεται στο κοινό, και αν χρειαστεί λίγο πριν περάσει ο Μετροπόντικας, ας ανακλείσει. Αλλά να μην περιμένουμε 5-7 χρόνια. Θέλω να ελπίζω να μην είναι 7 χρόνια. Οι κάτοικοι εκεί να υπάρχει πολύ μεγάλη δυσκολία. Άρα θέλουμε να προχωρήσει το μετρό, θέλω να προχωρήσει πάρα πολύ γρήγορα. Οι χωροθετήσεις έγιναν, δεν ήταν δικιά μας αρμοδιότητα. Αν με ρωτούσαν, είχαν πει ότι θα είχα κάποιες άλλες προσεγγίσεις. Πάμε παρακάτω, να προχωρήσουμε. Μάλιστα. Να πω όμως σε κάτι άλλο εδώ. Ναι. Γιατί υπάρχουν περιοχές όπου δεν έχουν τηρηθεί τα μέτρα ασφάλειας. Δηλαδή πρέπει να μπορεί να περνάει πυροσβεστικό. Δεν συμφωνούμε όλοι σε αυτό? Προφανώς. Δεν έχει τηρηθεί. Ακόμα και στα εξάρχεια δεν είχε τηρηθεί αυτό. Υπήρχαν περιοχές όπου άνοιγε την πόρτα και χτύπαγε πάνω στη λαμαρίνα. Δεν είναι μόνο εκεί, και στου Αμπελόκηπους το ίδιο. Και μάλιστα είναι μια ολό και στην Κυψέλη. Και υπάρχει μια περίπτωση με άτομα με αναπηρία, τα οποία δεν μπορούσαν να πάνε σπίτι τους. Αυτά πρέπει να διορθωθούν. Ναι. Και θα διορθωθούν. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Εσείς έχετε ξεκινήσει μια επιχείρηση για τα πατίνια. Ναι. Κάνατε και μια. Έχουμε και φωτογραφίες να δείξουμε. Είναι και πρωτοσέλιδο εδώ. Σήμερα στην Καθημερινή. Στην Καθημερινή το βλέπουμε. Για χώρους στάθμευσης λέει και όρια χρήσης των πατινιών. Εντάξει, είναι ανεξέλεγκτη χρήση του όντως. Είναι τρομακτικό κάποια στιγμή στον δρόμο αυτό. Να σου πω την αλήθεια, πέρα από τη στάθμη. Έχει προχωρήσει η Αθήνα. Δηλαδή. Ναι. Μικροκινητικότητα, δεν είμαστε κατά τη μικροκινητικότητα, θέλουμε να προχωρήσει. Όμως βλέπετε την εικόνα. Πάνω σε οδεύσεις τυφλών, πάνω σε ράμπες αναπήρων, χύμα σε δρόμους κάθετα, σε πεζοδρόμια κάθετα. Σε νησίδες πάνω τα έχω δει. Πάνω σε νησίδες. Αυτό θα αλλάξει.
είχαμε βρεθεί με τις εταιρείες αυτές. Τους είχαμε ζητήσει να υπάρξουν προτάσεις, θα τους δω και τη Δευτέρα. Η λογική μας θα είναι εξής. 3 βασικοί άξονες. Άξονας νούμερο 1. Καταρχάς, κυκλοφορούν παντού και υπάρχει περιορισμός στα 50 χιλιόμετρα την ώρα. Είναι πολύ ψηλός. Δηλαδή, μπορούν σε όλους τους δρόμους, πέρα από Κηφισό και Συγκρού, θα υπάρξουν κάποιες απαγορεύσεις. Δεν μπορεί να κυκλοφορούν παντού. 2. Θα χαμηλώσει τη ταχύτητά τους. Και για τη δικιά τους ασφάλεια. 3. Αυτό μπορείτε να το κάνετε εσείς ή πρέπει να θέλει ρύθμιση, έχει πρόβλημα. Ο νόμος ο οποίος πέρασε για να προωθήσει τη μικροκινητικότητα έχει πάρα πολλά κενά και ο ΚΟΚ έχει πάρα πολλά κενά. Πρέπει να τα ρυθμίσουμε αυτά για λόγους ασφάλειας. Τι σημαίνει αυτό? Να περιορίσουμε, να μειώσουμε, όπως συμβαίνει σε άλλες πόλεις της Ευρώπης, να μειώσουμε την ταχύτητα, να ελέγξουμε τους χώρους. Αυτή τη στιγμή μπορούν να παρκάρουν όπου θέλουν. Αλλά είναι εδώ να παρκάρουν πάνω. Έχω δει εγώ με τα μάτια μου άτομα με αναπηρία να πέφτουν πάνω γιατί είναι πάνω σε οδεύσεις, να είναι πάνω σε ράμπες. Αυτά όλα θα απαγορεύονται. Θα υπάρχουν 70, έχουμε βρει ήδη, χώρους στάθμευσης συγκεκριμένους. Όταν δεν είναι εκεί, τα πρόστιμα θα είναι πάρα πολύ υψηλά. Όταν είναι σε ράμπες όπως και τώρα, θα τα παίρνουμε. Τα πρόστιμα θα είναι σε εταιρείες όμως, έτσι. Απολύτως. Γιατί ο καθένας δεν ξέρει. Απολύτως. Εγώ το παρατήσω, δεν μπορούμε να βρει μετά. Σε εταιρείες. Ήδη σηκώσαμε χθες 40. Και πλέον. Τη Δευτέρα θα τα εξηγήσουμε αυτά και στις 4, νομίζω είναι 4 μεγάλες εταιρείες και 2 μικρότερες. Και θα περάσουμε και νέα κανονιστική. Αυξήθηκαν, νομίζω ότι αυξήθηκαν. Εκρηκτικά. Ναι. Εκρηκτικά. Τώρα, εγώ στην πλατεία Κοζιά, πριν περίπου 4 εβδομάδες ήταν απ' έξω 5-6 και τώρα είναι 40. Ναι. Αυξήθηκαν σε όλο το κέντρο, έχει πάρα πολλά πια. Έχει παντού. Είναι εκρηκτικό και πρέπει να βάλουμε μια τάξη, να τη βάλουμε. Να ρωτήσω κάτι τώρα. Έχει γίνει μια αντιπαράθεση για το θέατρο του Λυκαβητού. Ναι. Τι έχει συμβεί εκεί τώρα? Το θέατρο του Λυκαβητού. Οικονομικό περιεχομένο. Ναι, οικονομικό. Το θέατρο του Λυκαβητού κόστισε στους Έλληνες φορολογούμενους 5,5 εκατομμύρια. Περίπου 3 εκατομμύρια έδωσε ο Δήμος της Αθήνας και 2,5 εκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος, έδωσε η περιφέρεια. Και το νοικιάζουμε και δίνουμε ενίκιο για να μπορούμε να το λειτουργούμε στην ΕΤΑΔ, στην Εταιρεία Διαχείρισης Δημόσιας Περιουσίας 100% θυγατρικής του Υπερταμείου και άλλο μισό εκατομμύριο. Και εκτός από αυτό, για να γίνονται συναυλίες. Και 20% των εσόδων κάθε συναυλίας. Πηγαίνει στην ΕΤΑΔ. Βεβαίως. Νομίζω ότι είναι μια αλιστρική. Το ρωτήσατε, γιατί το πληρώνετε? Πείτε μου εσείς. Αυτό ακριβώς ρωτάω κι εγώ. Είναι μια αλιστρική σύμβαση. Δεν την υπογράψαμε εμείς. Εν πάση περιπτώσει, θέλουμε να την επαναδιατεθούμε με σωστούς όρους. Ο κ. Μπακογιάννης την υπέγραψε, βεβαίως. Και νομίζω ότι είναι μια αλιστρική σύμβαση. Να πω ότι δεν είναι η μόνη. Και η ΕΤΑΔ είναι μια εταιρεία η οποία σκοπός της δεν είναι, νομίζω, να κερδοσκοπεί εις βάρος των Δήμων. Βεβαίως, να αξιοποιήσει την περιουσία της, αλλά ποια περιουσία? Δώσαμε 5,5 εκατομμύρια. Η ΕΤΑΔ χρωστάει και πάρα πολλά χρήματα και στον ίδιο το Δήμο της Αθήνας. Παίρνει και ενίκεια. Άρα πρέπει να υπάρξει και μια συνολική επαναπροσέγγιση. Είναι και άλλες συμβάσεις με την ΕΤΑΔ. Και άλλοι Δήμοι έχουν προβλήματα. Το αναδεικνύω. Είμαστε σε διαπραγμάτευση και αυτή η ιστορία θα αλλάξει. Το ακούει η εταιρεία? Είμαστε σε φάση διαπραγμάτευσης. Μέχρι στιγμής, οφείλω να πω, τα αποτελέσματα δεν είναι αυτά που πρέπει να είναι. Δηλαδή, δεν μπορεί να ζητάει ο Δήμος της Αθήνας να πληρώνει λιγότερο και όχι το 20%. Καταρχάς, πληρώνουμε και μισό εκατομμύριο, πληρώνουμε 40.000 το μήνα, κάθε μήνα. Ο Λυκαβητός είναι κλειστός το χειμώνα. Όμως το συμβόλαιο λέει θα πληρώνει 40.000 το μήνα. Και το χειμώνα που είναι κλειστός. Και όταν ανοίγει και 20% των εσόδων, ξαναλέω, σε ένα περιουσιακό στοιχείο που εμείς το φτιάξαμε και δώσαμε 5,5 εκατομμύρια. Αυτό λέω ότι πρέπει να αλλάξει άμεσα. Και συνολικά πρέπει να δούμε, δεν είναι δικιά μου δουλειά. Εγώ ασχολούμαι με την Αθήνα και θα παλέψω για αυτήν και για οι δημότες να μπορούν να έχουν διαφάνεια, λογοδοσία στα λεφτά τα οποία δίνουν και αξιοκρατία. Όμως και για άλλους Δήμους πρέπει να ισχύσει. Πώς θα το κυνηγήσετε αυτό, δηλαδή, με ποιο θα μιλήσετε? Έχουμε μιλήσει ήδη, έχουν γίνει συναντήσεις σε υπηρεσιακό επίπεδο και έχουμε ζητήσει επαναδιαπραγμάτευση των όρων και για τα 40.000 το μήνα και για τα χρωστούμενα και για το 20% το οποίο θέλουμε να πέσει πάρα πολύ, να μηδενιστεί ή να πάει σε ένα πολύ μικρό μονοψήφιο. Σκουπίδια. Σκουπίδια, νομίζω ότι έχουμε βελτιωθεί πάρα πολύ. Έχω φτιάξει μια εφαρμογή που λέγεται Novoville, υπήρχε και από πριν και την εξελίξαμε και βλέπουμε τα αιτήματα. Πέρσι, τέτοια εποχή ήταν σχεδόν τριπλάσια. Άρα δείχνει ότι είναι πολύ σημαντική αυτή η δραστηριότητα και πάμε καλά. Πώς έχουμε καταφέρει να συμβεί αυτό? Πήραμε κάποιο προσωπικό, 300. Βάλαμε πάρα πολλούς υπόγειους κάδους, συν 60. Έχουμε ένα νέο σταθμό μεταφόρτωσης. Που τι σημαίνει αυτό? Πάμε και συμπιέζουμε εκεί τα σκουπίδια. Άρα δεν πάμε πάρα πολλές φορές στη φυλή. Άρα πάμε, αντί να πηγαίνουμε 3 και 4 φορές στη φυλή, πάμε μία. Γιατί συμπιέζουμε. Άρα πολύ λιγότερες. Απελευθερώνουμε πάρα πολύ τα οχήματα που πηγαίναν στη φυλή, αντί για 3 φορές μία και άρα πολύ περισσότερα στο κέντρο. Και τι θα κάνουμε από εδώ και πέρα? Θα ενισχύσουμε πάρα πολύ την ανακύκλωση.
πονεμένη ιστορία συνολικά για τη χώρα, με καφέ κάδο κλπ. Και θα προχωρήσουμε ακόμα περισσότερο σε μικρότερα οχήματα, αυτά που προσπαθούμε να αγοράσουμε τώρα, σε μικρές γειτονιές όπως Κυψέλη, ηλεκτρικά, να μπαίνουν γρήγορα στα στενά, σαν εξπρές, έτσι ώστε να έχω ένα αίτημα, να στέλνω γρήγορα ένα μικρό όχημα να καθαρίζω. Άμεση ανταπόκριση. Αυτό είναι χρήσιμο πολύ. Ειδικά για την περιοχή που είπατε, γιατί τη γνωρίζω. Πρόβλημα έχουμε, παραμένει στα τραπεζοκαθίσματα. Ξεκινάει τώρα η περίοδος τουριστική. Ναι. Βγαίνουν έξω. Έχουμε αρκετά αιτήματα και εδώ θα πιέσουμε αρκετά. Και πρόστιμα. Αλλάξαμε την κανονιστική, ενημερώνω και από την τηλεόραση. Από εδώ και πέρα δεν χρειάζεται νότης, ενημέρωση δηλαδή και μετά τα σηκώνουμε. Τα σηκώνουμε κατευθείαν. Όποιος έχει παραπάνω τραπεζοκαθίσματα. Μπράβο. Δεν πάμε πρώτη φορά και ενημερώνουμε και μετά. Άλλαξε η κανονιστική από εδώ και πέρα. 10 παραπάνω τραπεζοκαθίσματα. Κατευθείαν επιτόπου. Και δεύτερον, έχουν τριπλασιαστεί τα πρόστιμα. Το λέμε για να μην υπάρξουν αργότερα παρεξηγήσεις. Ναι, κάτι για τα σκουπίδια, επειδή θα τα ακούσετε, η γκρίνια πολλών. Γιατί βγαίνουν 8 ώρα το βράδυ και 7 ώρα το βράδυ, την ώρα που έχει πολλή κίνηση? Στο εμπορικό τρίγωνο, δυστυχώς δεν βγαίνουν μόνο 8 το βράδυ και 7 το βράδυ. Βγαίνουν στο εμπορικό τρίγωνο 8 με 10 φορές τη μέρα. Δυστυχώς, θα ήθελα κι εγώ πάρα πολύ. Υπάρχουν δρόμοι που είναι απολύτως τουριστικοί, τρώνε οι άνθρωποι και δίπλα είναι τα σκουπίδια. Δεν θα ήθελα να υπάρχει αυτή η εικόνα. Είναι μόνο αυτό, κυκλοφορία. Χαμός γίνεται, το ξέρω. Το πρώτο πράγμα που λένε Άρε Δούκα. Έχετε δίκιο. Όταν ανέλαβα λοιπόν, είπα τελειώνει η ιστορία αυτή, θα γίνουν 3 τα δρομολόγια και άκουσα πολύ περισσότερα Άρε Δούκα, γιατί γέμιζαν πάρα πολύ γρήγορα οι κάδοι. Να πούμε εδώ πέρα μια συνθήκη που είναι, και δεν αφορά εμένα. Στα ξενοδοχεία σε όλη την υπόλοιπη Ευρώπη έχουν μέσα κάδους. Και λέει η δημοτική αρχή, 7 το πρωί θα περάσω μία φορά τη μέρα και τελειώσαμε. Θα μαζέψω όλα. Εμείς το είπαμε 3 φορές και γινόταν χάος. Και είχα κι εγώ πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δυστυχώς δεν υπάρχουν καταρχάς υποδομές μέσα στα ξενοδοχεία και σε άλλους χώρους. Άρα αναγκαζόμαστε να πάμε 8 και 10 φορές για να μην μυρίζει η πόλη και για να είναι καθαρή. Θα παλέψουμε να αλλάξει αυτό, αλλά πρέπει και οι ίδιοι οι επαγγελματίες να αναλάβουν μία ευθύνη. Ναι, υπάρχει ένα θέμα με αυτό. Και πόσα εγώ θα έλεγα. Δεν μπορεί στο εμπορικό κέντρο 8 με 10 φορές τη μέρα να πηγαίνουμε και αυτό δημιουργεί και μεγάλο πρόβλημα σε άλλες γειτονιές όπου θέλουμε πολύ περισσότερες φορές να πηγαίνουμε και πηγαίνουμε μόνο μία. Ναι, στην Κάδος και Σαριανής, παραδείγματος χάρη, πολλές φορές το βράδυ, όπου και είναι αυτό που λέει ο Γιάννης τώρα. Και το δήμαρχο οι άνθρωποι δεν φταίνουν. Έτσι, καλά, ναι. Οι άνθρωποι δρομολόγιο κάνουν, δεν φταίνουν. Ναι, τι φταίνουν τώρα. Δουλειά κάνουν. Και εμείς θα θέλαμε ξανά να έχουμε λιγότερα δρομολόγια. Όχι, δεν ήταν γνωστό αυτό. Ο τρόπος το εξηγείται, έχει μία. Δεν το ξέραμε που λέτε ότι βγαίνουν 8 φορές παραδείγματος χάρη. 8 φορές στο εμπορικό και το βγαίνουν 8 φορές τη μέρα. Πόσα ξενοδοχεία παραπάνω έχουν γίνει στην Αθήνα? Στην Αθήνα έχουμε αύξηση ξενοδοχεία 50% και αύξηση της βραχυχρόνιας μίσθωσης 100%. Λοιπόν, πάμε λίγο στα πολιτικά για να πάμε προς το κλείσιμο. Καταρχήν, θέλω να ρωτήσω κάτι. Άκουσα πρόσφατα τον κύριο, να πάμε στα του Πασόκ πρώτα και θα δούμε και τα υπόλοιπα. Άκουσα πρόσφατα τον κύριο Κωνσταντινόπουλο, ένα πρόσωπο στήριξε εσάς την εσωκομματική διαδικασία και λέει από τότε που έγινε το πολιτικό κέντρο, το Πασόκ έχει χάσει 10 μονάδες. Εντάξει. Προσέξτε, το πολιτικό κέντρο είναι μια διαδικασία που και εγώ είχα προτείνει. Το ξέρω. Είχα προτείνει όλοι υποψήφοι. Και συμμετέχετε κιόλας. Βεβαίως, και είχα προτείνει όλοι υποψήφοι. Όμως είναι η αλήθεια ότι έχουμε μια. Τώρα νομίζω σταθεροποιηθήκαμε λίγο, αλλά είχαμε μια πολύ μεγάλη πτώση. Συναχωριέμαι πάρα πολύ γι' αυτό. Νομίζω ότι τα πράγματα πρέπει να αλλάξουν, ήθελα να είναι διαφορετικά και πρέπει να παλέψουμε για αυτό. Η προσέγγιση συνολικά είναι συνολική και γι' αυτό και η δικιά μου λογική έχει να κάνει με την προσπάθεια να φτιάξουμε ένα άλλο αφήγημα. Ολοκληρωμένο όμως. Τι σημαίνει ολοκληρωμένο? Σημαίνει όχι εδώ και εκεί δράσεις και προτάσεις, αλλά μια ολοκληρωμένη προσέγγιση για την αλλαγή κατεύθυνσης της χώρας και αυτό νομίζω ότι μπορεί να γίνει και θα βοηθήσει πάρα πολύ. Κυβερνήσει το Πασόκ δηλαδή, στην ουσία. Για να μπορέσει το Πασόκ να διαμορφώσει συνθήκες να είναι η επόμενη επιλογή για την προοδευτική διακυβέρνηση του τόπου. Για να γίνει λοιπόν αυτό, εγώ λέω ότι μια συνθήκη που θα βοηθήσει θα είναι και ένα ανοιχτό συνέδριο, άμεσα να προκηρυχθεί, μεγάλο οργανωτικό, πολιτικό, καταστατικό, στο οποίο να είναι ένα μεγάλο κάλεσμα σε όλους τους δημοκρατικούς πολίτες, στο Πασόκ, άρα να κάνει μια πολύ μεγάλη τέτοια διαδικασία, μια γιορτή της Δημοκρατίας. Νομίζω έτσι κι αλλιώς και το καταστατικό προβλέπει 6 μήνες μετά τη διαδικασία εκλογής Προέδρου να γίνει αυτό, για να μπορέσουμε να βάλουμε όλα αυτά τα θέματα και να φτιάξουμε ένα συνολικό αφήγημα για την διακυβέρνηση του τόπου. Ανοιχτό συνέδριο. Ναι. Το συνέδριο άμεσα να προκηρυχθεί για να γίνει, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα συνολικό αφήγημα, να βάλουμε τον κόσμο μέσα στην διαδικασία. Μήπως θα φέρει και άλλη ισοστρέφεια αυτό όμως? Το ακριβώς αντίθετο. Νομίζω ότι θα έχουμε εκλεγμένα όργανα παντού, θα ενεργοποιήσουμε πάρα πολύ κόσμο, θα
μπορέσουμε να ακούσουμε πάρα πολλές προτάσεις, ιδέες, απόψεις, να τα συζητήσουμε όλα τα θέματα ανοιχτά, δημοκρατικά, να συμφωνήσουμε, να ομογενοποιήσουμε και να κινηθούμε με μεγάλη ταχύτητα, να κάνουμε δηλαδή με αυτόν τον τρόπο ένα άλμα μεγαλύτερο από τη φθορά. Τα όργανα λειτουργούν τώρα. Σωστά. Καταρχάς δεν υπάρχουν εκλεγμένα όργανα. Γι' αυτό λέω. Πρέπει να προχωρήσουμε γρήγορα σε νέα εκλεγμένα όργανα. Το πολιτικό κέντρο, ας πούμε, συνεδριάζει. Έχει να συνεδριάσει πριν από το Πάσχα, αν δεν κάνω λάθος. Δεν έχουμε μαζευτεί το τελευταία περίοδο. Τις ακούεστε εσείς, αυτά που λέτε στο όργανο? Προσέξτε, κάνουμε προτάσεις. Νομίζω ότι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή στο Πασόκ είναι ότι είναι μια περίοδος πάρα πολύ ρευστή συνολικά για το πολιτικό σύστημα. Πιεζόμαστε όλοι, πιέζεται και το Πασόκ, κάνει προτάσεις. Οφείλω να το πω αυτό. Κάνει επεξεργασίες. Όμως έχει μια δυσκολία να διαμορφώσει το ίδιο ατζέντα. Δηλαδή να γίνει το ίδιο πρωτοσέλιδο με μια πρότασή του. Μία αιτία προφανώς είναι, θα μπορούσε να πει κανείς, και θα έχει και ένα δίκιο, ότι δεν έχει πολύ μεγάλη επικοινωνιακή ισχύ. Να. Γιατί δεν είναι κυβέρνηση. Και βεβαίως ισχύει και αυτό. Μία δεύτερη όμως νομίζω ότι είναι ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις δεν έχουμε μία δομημένη εναλλακτική συνολική προσέγγιση. Δηλαδή, τι θέλω να πω με αυτό, ότι σε πάρα πολλές περιπτώσεις μοιάζει ότι η πρόταση αυτή είναι ένα συμπλήρωμα σε μια προσέγγιση κυβερνητική. Σαν μια εξευγενισμένη πρόταση της Νέας Δημοκρατίας. Αυτό νομίζω ότι είναι σε λάθος κατεύθυνση, γιατί μπερδεύει τον κόσμο. Ενώ θα έπρεπε να είναι μια πρόταση άλλης κατεύθυνσης. Για να μπορέσει ακριβώς ο κόσμος ο οποίος είναι δυσαρεστημένος από την κυβερνητική πολιτική να βρει αποκούμπηση στο Πασόκ. Εξευγενισμένη πρόταση της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί γίνεται δηλαδή, νομίζω ότι δεν κερδίζουμε αν λέμε ότι πολύ καλό που η κυβέρνηση άκουσε μία επιμέρους πρότασή μας και την ενσωμάτωσε. Θα ήταν πολύ καλύτερο να λέμε μία πρόταση η οποία να είναι σε άλλη κατεύθυνση. Να πω παραδείγματα. Κοινωνική κατοικία έχει κάνει προτάσεις κυβέρνηση. Εμείς να λέμε κάτι πάρα πολύ καθαρό. Σε κάθε πολύ μεγάλη ανάπλαση, το 10% να γίνει κοινωνική κατοικία. Και αυτό να ισχύει παντού. Δεν νομίζω ότι είναι πολύ δύσκολο. Δίνονται πάρα πολλά δισεκατομμύρια. Ποιος επηρεάζει όμως τον πρόεδρο και η κατεύθυνση είναι αυτή? Τον επηρεάζει κάποιος στο πολιτικό κέντρο? Βέβαια, μου κυβερνάει με τους φίλους του πάλι, δηλαδή γιατί τα ακούω. Άκουσα και ο κύριος Κωνσταντινόπουλος είπε ότι δεν βάζει, λέει, τους φίλους σου. Ναι. Κοιτάξτε, το πιστεύετε αυτό? Όχι, εγώ πιστεύω ότι ο Νίκος ο Ανδρουλάκης έχει μια δικιά του άποψη, ακούει πάρα πολλούς, ακούει τους συνομιλητές του και διαμορφώνει μια δικιά του άποψη και την εκφράζει. Δεν ξέρω τώρα η άποψη αυτή που ακούει αν είναι του Δούκα, του Κωνσταντινόπουλου ή κάποιου άλλου, αλλά νομίζω ότι συνολικά αυτό το οποίο πρέπει να γίνει είναι πρέπει να φτιάξουμε ένα ολοκληρωμένο αφήγημα, να μην είμαστε αποσπασματικοί, να μην δηλαδή προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε μια συνθήκη που διαμορφώνεται. Βάζει μια ατζέντα η Νέα Δημοκρατία και πάμε εκεί και κουμπώνουμε να φτιάξουμε ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο και αυτό να είναι το πρωτοσέλιδο. Ναι. Όπως η Καθημερινή βάζει πρωτοσέλιδο σήμερα και λέει τι γίνεται με τη βιώσιμη κινητικότητα, να φτιάχνουμε πρωτοσέλιδα και να δείχνουμε ακριβώς τον άλλο δρόμο εμείς. Και όχι να είμαστε σε μία άμυνα και να προσπαθούμε κάθε φορά. Λειτουργεί σαν συμπλήρωμα της κυβέρνησης δηλαδή? Σε πάρα πολλές περιπτώσεις νομίζω δεν έχουμε καταφέρει να είμαστε απολύτως διακριτοί. Και αυτό για μένα είναι το ζητούμενο. Γι' αυτό και λέω, προσέξτε, γι' αυτό και λέω κάτι το οποίο εμείς θυμάσαι και στην προεκλογική περίοδο και παλεύω για αυτό. Είχα βάλει ότι το εγώ τελείωσε, το εμείς κάνει διαφορά και γι' αυτό και λέω παντού τα εξής. Θεσμικά. Η κυβέρνηση σας λέει πράσινο ΣΥΡΙΖΑ πολλές φορές. Καλά, η κυβέρνηση τώρα θέλει σε κάθε περίπτωση την εξυπηρετεί την κυβέρνηση. Η εικόνα αυτή που έχει δημιουργηθεί. Το Διέρη και Βασίλευε, μια πολυδιάσπαση απόλυτη και ένα Πασόκ το οποίο δυσκολεύεται να δημιουργήσει μια συνθήκη υπέρβασης. Για να μπορέσει το Πασόκ να ξεφύγει από αυτό, νομίζω ότι ένας τρόπος υπάρχει, ένα μεγάλο συνέδριο, όπου θα είναι δομημένο, οργανωμένο, καταστατικό, οργανωτικό, πολιτικό, να προκηρυχθεί άμεσα και να μπορέσουν να τους καλέσουμε όλους και να έχουμε, άρα μετά από αυτή τη διαδικασία, ένα ολοκληρωμένο αφήγημα, να το έχουμε δουλέψει όλοι μαζί και ταυτόχρονα όργανα εκλεγμένα παντού. Άρα, η αυτόνομη πορεία που έχει επιλέξει ως κεντρική γραμμή το Πασόκ, σας βρίσκει συμφωνώ. Γιατί λέτε ότι η πολιτιάσπαση βολεύει την κυβέρνηση. Ναι, για να μπορέσει λοιπόν το Πασόκ να νικήσει την συνθήκη τη σημερινή, θα πρέπει να έρθει πολύ περισσότερος κόσμος. Όχι συγκολήσεις κορυφής, να έρθει κόσμος προοδευτικός στο Πασόκ. Αυτόνομη πορεία. Αλλά αυτόνομη πορεία σημαίνει να μπορέσουμε να έχουμε μια εκτείναξη στα ποσοστά μας, γιατί είναι διαφορετικό να είναι η Νέα Δημοκρατία στο 24 και εμείς στο 20, και είναι διαφορετική η σημερινή εικόνα. Για να συμβεί λοιπόν αυτό, θέλει ένα κάλεσμα. Θέλει λοιπόν ένα ολοκληρωμένο αφήγημα, θέλει όργανα εκλεγμένα
και ένα άλμα μεγαλύτερο από τη φορά. Μια προοδευτική δύναμη. Με αυτόνομη πορεία. Ήταν λάθος που ψηφίσατε μαζί με την κυρία Κωνσταντοπούλου την πρόταση της πιστείας και φάνηκε να παίρνει κεφάλι η κυρία Κωνσταντοπούλου μετά? Νομίζω ναι. Ήταν λάθος. Νομίζω δεν είναι λάθος. Νομίζω επίσης ότι πρέπει. Λέω ξανά, σε πάρα πολλές περιπτώσεις το στίγμα μας είναι μπερδεμένο. Τι θέλω να πω με αυτό? Άμα λέμε λοιπόν αυτόνομη πορεία, σημαίνει ότι στον πρόεδρο της Δημοκρατίας έχουμε μια ξεκάθαρη επιλογή, δεν περιμένουμε κανέναν, την παρουσιάζουμε, την λέμε. Όλοι οι... Άρα ήταν λάθος που περίμενε να προτείνει πρώτα όλα κυβέρνηση. Τα κόμματα και στο ΠΑΣΟΚ προτείνανε πάντα παραδοσιακά έναν πρόεδρο, εξωματική αντιπολίτευση, και αυτή ήταν η κεντρική του επιλογή και αν ήθελε η κυβέρνηση το στήριζε ή όχι. Η αυτόνομη επίσης πορεία σημαίνει ότι έχουμε μια ξεκάθαρη επιλογή στην πρόταση μορφής παντού και με αυτήν προχωράμε. Και νομίζω επίσης ότι σε αυτές τις κρίσιμες συνθήκες είναι πολύ σημαντικό να έχουμε παντού, το ξαναλέω, εκλεγμένα όργανα, πολιτικό συμβούλιο, κεντρική επιτροπή, νέα όργανα, φρέσκιες ιδέες και διαδικασίες. Έχουν περάσει 6 μήνες πλάς από τις εκλογές. Να προχωρήσουμε σε αυτά για να μπορέσουμε να έχουμε πολύ μεγαλύτερη προωθητική δύναμη. Δήμαρχε, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, την καλημέρα μας και θα τα πούμε συντόμως. Θα τα λέμε προφανώς για τα υπόλοιπα θέματα και της Αθήνας.